Η κάμψη του πέους είναι ένα πολύ πιο σύνηθες πρόβλημα από ό,τι πιστεύουμε. Μια κάμψη λοιπόν στο πέος μπορεί να οφείλεται είτε σε κατασκευαστικά αίτια, δηλαδή εκγενετής η κατασκευή του πέους να είναι τέτοια που να προκαλεί μια κάμψη στο πέος, είτε ξαφνικά ο άντρας να βλέπει το πέος του στραβό. Αυτό οφείλεται σε μια καλοήθης πάθηση, την νόσο περονή, και παρότι είναι όντως μια καλοήθης πάθηση, το αποτέλεσμά της, δηλαδή το ότι το πέος ξαφνικά στραβώνει, έχει ένα πάρα πολύ σοβαρό αντίκτυπο στην ζωή του άντρα. Του δημιουργεί ένα τεράστιο στρες. Δυστυχώς συντηρητικά μέσα δεν υπάρχουν. Ακόμα και θεραπείες που προτείναμε μέχρι πρότινος πλέον έχουν βγει από τις κατευθυντήριες οδηγίες. Θα πρέπει λοιπόν ο άντρας να ξέρει ότι θα ακολουθήσουμε στα αρχικά στάδια συγκεκριμένα πρωτόκολλα για να τον βοηθήσουμε. Θεραπεία όμως που να διορθώσει το πρόβλημά του δεν υπάρχει και γι' αυτό και θα πρέπει να τις προτείνουμε με σωστό τρόπο. Αν λοιπόν αυτή η κάμψη είναι τέτοια που θα δημιουργεί προβλήματα στη σεξουαλική ζωή του άντρα, είτε πρακτικά γιατί είναι μια πολύ μεγάλη κάμψη, είτε αισθητικά γιατί ο άντρας βλέπει το πέος του και αυτό του δημιουργεί ένα τεράστιο άγχος, θα πρέπει λοιπόν να καταφύγουμε στις χειρουργικές μεθόδους για την διόρθωση της κάμψης. Υπάρχουν χειρουργικές τεχνικές. Το πέος θα ευθιαστεί αποτελεσματικά. Ο άντρας θα πρέπει να ενημερωθεί για το κάθε τι, για το τι σημαίνει μια τέτοια επέμβαση, για τα υπέρ και τα κατά της κάθε τεχνικής. Θα έχει όμως μετά το χειρουργείο, που δεν είναι ένα βαρύ χειρουργείο, θα έχει αποκαταστήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό τη σεξουαλική του ζωή.